Hello friends and welcome to Fun Learning with Anna. Let's learn nature vocabulary in Greek. Lexilogio physis. Φύση. Φύση. Δέντρο. Δέντρο. Λουλούδι. Λουλούδι. Θάλασσα. Θάλασσα. Βουνό. Βουνό. Ποτάμι. Ποτάμι. Λίμνη. Λίμνη. Ουρανός. Ουρανός. Ήλιος. Ήλιος. Φεγγάρι. Φεγγάρι. Αστέρια. Αστέρια. Σύννεφο. Σύννεφο. Άμμος. Άμμος. Άνεμος. Άνεμος. Βροχή. Βροχή. Χιόνι. Χιόνι. Πουλιά. Πουλιά. Δάσος. Δάσος. Φυτά. Φυτά. Χώμα. Χώμα. Ουράνιο τόξο. Ουράνιο τόξο. Γη. Γη. Thanks for watching. Be sure to like and subscribe for more videos. Γεια σας φίλοι. Bye friends.